Στα γαϊδουράγκαθα ανήκουν αρκετά φυτά με παρόμοιες ιδιότητες. Σε αυτό το βίντεο θα αναφερθεί το φυτό με την βοτανική ονομασία Silybum marianum. Η ελληνική ονομασία είναι σύλλιβο το Μαριανό. Οι περισσότεροι όμως το γνωρίζουμε ως γαϊδουράγκαθο. Άλλες λαϊκές ονομασίες του φυτού είναι κουφάγκαθο, αγκάβατος, ονόπορδο, αγιάγκαθο, κνίκος, καλάγκαθο, κορδοσέντο, κορδοσάντο, κορδισάντο, άθευτος, κορνηλιά, αγριοαγκινάρα, Saint Mary Thistle, ιεροαγκάθι και αγκάθι της Μαρίας. Στην Κρήτη το λένε πολυκόμπι ή κοντιλόχορτο. Ενδέχεται να υπάρχουν και άλλες ονομασίες ανάλογα με την περιοχή. Όποιος όμως γνωρίζει κάτι, ας αφήσει ένα μήνυμα κάτω από το βίντεο. Τα γαϊδουράγκαθα ανήκουν στην οικογένεια των σύνθετων ή αστεροειδών. Αυτό το φυτό θα το βρείτε σε ακαλλιέργητες περιοχές, με ξερό και απότιστο έδαφος. Και αν αναρωτιέστε γιατί δεν τα συναντάτε σε εδάφη που καλλιεργούνται, η απάντηση είναι απλή. Ας είναι καλά τα φυτοφάρμακα και τα ζυζανιοκτώνα. Είναι φυτό μονοετές ή διετές, ακανθώδες με ύψος από 30 έως 150 εκατοστά. Έχει φύλλα λία, λαμπερά, πράσινα με λευκές κοιλίδες και ιώδη άνθη. Η ανθοφορία και η συγκομιδή γίνονται από τον Ιούνιο μέχρι τον Αύγουστο. Πολλαπλασιάζεται εύκολα από μόνο του, με τους σπόρους του και αντέχει μέχρι και τους -15 βαθμούς Κελσίου. Για όσους πιστεύουν στους συμβολισμούς των βοτάνων, λένε πως το γαϊδουράγκαθο συμβολίζει τη δύναμη, την αντοχή, την προστασία, τη θεραπεία και εξουδετερώνει τις κατάρες. Οι θεραπευτικές ιδιότητες του γαϊδουράγκαθου είναι γνωστές για περισσότερα από 2.000 χρόνια. Τον 4ο π.Χ. αιώνα, ο Θεόφραστος το αναφέρει με το όνομα Πτέρνιξ. Ο Διοσκουρίδης το συνιστά για την επούλωση των πληγών. Ο Πλίνιος δήλωσε ότι το γαϊδουράγκαθο ήταν εξαιρετικό στη θεραπεία της σχολής και αποκαθιστά τις λειτουργίες του σηκωτιού. Σύμφωνα με την παράδοση, οι λευκές βούλες στα φύλλα του φυτού οφείλονται στο γάλα της Παρθένου Μαρίας που έσταξε ενώ θύλαζε τον Χριστό. Ο σχετικός μύθος μάλιστα λέει πως κατά την φυγή προς την Αίγυπτο η Παναγία αναζήτησε ένα ήσυχο τόπο για να θυλάσει. Το σύλλιβο το κατάλαβε και σχημάτισε με τα φύλλα του μια προστατευτική στέγη πάνω από τη μητέρα και το βρέφος. Μερικές σταγόνες γάλα έπεσαν πάνω από τα φύλλα του και από τότε το βότανο έχει λευκές κοιλίδες και λωρίδες. Γι' αυτό ονομάζεται και αγκάθι της Μαρίας ή Saint Mary Thistle. Για τους Ρωμαίους ήταν ήαμα και η λήψη του γινόταν είτε σε ομιμορφή, είτε ως βραστή σαλάτα ή ακόμα αποξηραμένο ως ρόφημα. Χρησιμοποιούσαν μάλιστα όλα σχεδόν τα μέρη του φυτού, φύλλα, μίσχο, κορμό, ρίζες και σπόρους. Φρόντιζαν να το συλλέγουν μέχρι τα μέσα Μαΐου, μιας και τους πιο ζεστούς μήνες αρχίζει να πικρίζει. Τον Μεσαίωνα, ο Παράκελσος, ένας από τους μεγαλύτερους αλχημιστές, αστρολόγους και αποκρυφιστές όλων των εποχών, το συνιστά εναντίον του εσωτερικού τρυπήματος. Σε σημαντικά μεσαιωνικά ιατρικά βιβλία, όπως το βιβλίο των βοτάνων του Πιέτρο Ανδρέα Ματιόλη, το γαϊδουράγκαθο συνιστάται για πλευρικά ράματα που συνοδεύουν τον ύκτερο. Τον 16ο ή 17ο αιώνα, βοτανολόγοι όπως ο Τζέραρντ αναφέρουν πως η ρίζα του γαϊδουράγκαθου διώχνει τη μελαγχολία, ενώ ο Νίκολας Κάλπεπερ συνιστά το έγχημα από φρέσκια ρίζα και σπόρους του φυτού για τον θρηματισμό και την απομάκρυση της πέτρας ουρικού οξέως από τα νεφρά και για την υδροπικία με εσωτερική και εξωτερική ταυτόχρονα χρήση. Να πίνουμε δηλαδή έγχημα και να το βάζουμε με κομπρέσα στο σηκώτη. Επίσης, συνιστά να τρώμε την άνοιξη βραστά γαϊδουράγκαθα για καθάρισμα του αίματος και αποτοξίνωση του οργανισμού. Το 1998, 180 εκατομμύρια δολάρια δαπανήθηκαν για παρασκευάσματα γαϊδουράγκαθου μόνο στη Γερμανία. Το 2000, το γαϊδουράγκαθο κατέλαβε την 11η θέση σε πωλήσεις όλων των φυτικών προϊόντων που πωλούνται σε καταστήματα τροφίμων, φαρμάκων και μαζικής αγοράς,
φτάνοντας περίπου τα 9 εκατομμύρια δολάρια σε λιανικές πωλήσεις. Με εκτιμόμενες 50 κλινικές μελέτες, στις οποίες συμμετείχαν πάνω από 2.400 ασθενείς που πραγματοποιήθηκαν χρησιμοποιώντας ένα αποκλειστικό παρασκεύασμα γαϊδουράγκαθου από τη Γερμανία, είναι ίσως ο καλύτερος τεκμηριωμένος θεραπευτικός παράγοντας που διατίθεται για τη θεραπεία διαφόρων τύπων ηπατικής δηλητηρίασης. Χρήσιμα μέρη του φυτού είναι τα φύλλα, τα κλαδιά, τα λουλούδια, οι σπόροι και οι ρίζες. Οι δραστικές ουσίες του φυτού είναι σιλιμαρίνη, τυραμίνη, ισταμίνη και άλλες αμίνες, πικροί παράγοντες, αιθέριο έλαιο, φλαβονικά γλυκοσίδια. Εφαρμόζεται εξωτερικά στο δέρμα για την αντιμετώπιση της ψωρίασης. Η σιλιμαρίνη, η σιλιβίνη και η σιλικριστίνη είναι ισχυρότατα αντιοξυδωτικά του ύπατος. Το αφέψιμα του φυτού χρησιμοποιείται ως χολαγωγό και χολερετικό. Συνιστάται ιδιαίτερα σε κάθε αρρώστια του ύπατος, όπως υπατήτιδα, ίκτερος, πέτρες στη χολή. Επίσης, την κύρωση του ύπατος, την καταρροή και την πλευρίτιδα. Στην ομοιοπαθητική ιατρική χρησιμοποιείται ένα βάμα από τους σπόρους των γαϊδουράγκαθων σε παθήσεις του ύπατος, σε ίκτερο, υπατήτιδα, σε χολολιθίαση, πλευρίτιδες, αρθριτικά, περιτονίτιδες, βρονχίτιδες, βήχα, συμφορήσεις της μήτρας και για θεραπεία των κυρσών. Άλλες ιδιότητες είναι ορεκτικό, ανθελμινθικό, διουρητικό, αντιπυρετικό, τονωτικό, σε εξασθενημένους από εξανθηματικά νοσήματα και διαλείποντες πυρετούς, αιμοστατικό, σε αιμορραγία μύτης, βαριά έμεινα και πληγές, εφιδρωτικό, αντιαλλεργικό, για αλλεργίες, άσθμα, αλλεργική καταρροή και αγχολητικό. Χρησιμοποιείται κατά των αιμορροίδων και είναι καλό φάρμακο του πεπτικού συστήματος. Για την προστασία του ύπατος και τη θεραπεία διαφόρων υπατικών νοσημάτων φτιάχνεται τσάι με 1 κουταλιά ξηρούς σπόρους που τους βράζετε σε 1 φλιτζάνι νερό. Πίνετε 3 φλιτζάνια την ημέρα. Τα ξεραμένα φύλλα σε μορφή σκόνης συνιστώνται σε μητέρες που θυλάζουν για περισσότερο γάλα. Επίσης, για τα παιδιά με παράσιτα εντέρων. Τους δίνετε και τα πίνουν με λίγο νερό. Για τον ίκτερο, βράστε 30 γραμμάρια φύλλα σε 1 λίτρο νερό και πιείτε το. Κομπρέσες. Μουσκέψτε στο αφέψιμα από φύλλα και χρησιμοποιήστε το επίθεμα πάνω σε πληγές και έλκη. Έγχυμα. Πίνετε το έγχυμα φύλλων σε δόσεις κρασοπότηρου για να καθαρίσει το αίμα και να κατεβεί ο πυρετός. Βάλτε σκόνη από ρίζα του φυτού πάνω σε σπυράκι, δέστε το με 1 γάζα για 4-5 ώρες μέχρι να ωριμάσει και να ανοίξει. Η ψημένη σπόρη του φυτού είναι υποκατάστατο του καφέ. Βάλτε σε 1 φλιτζάνι βραστό νερό, 1 κουταλάκι ξηρούς σπόρους. Πίνετε 3 φορές την ημέρα. Τα κεφάλια του φυτού μπορούν να φαγωθούν όπως οι αγκινάρες, πριν ανθίσουν. Είναι όμως πιο μικρά. Οι ξεφλουδισμένοι μίσχοι του φυτού τρώγονται ομοί ή μαγειρεμένοι. Είναι εύγευστοι και θρεπτικοί και μπορούν να χρησιμοποιηθούν όπως το ραβέντι ή το σπαράγγι, ακόμη και να προσθεθούν σε σαλάτες. Τρώγονται καλύτερα την άνοιξη όταν είναι νέοι πριν σκληρύνουν. Ανεπιθύμητες ενέργειες. Η μακροχρόνια κατανάλωση του βοτάνου μπορεί να οδηγήσει σε ερεθισμό του εντερικού βλενογόνου. Οι δόσεις του βοτάνου πρέπει να ακολουθούνται πιστά γιατί σε μεγάλες ποσότητες προκαλεί εμετούς. Μπορεί επίσης να προκαλέσει φαγούρα και πονοκέφαλο. Αν αυτό το βίντεο σας άρεσε, χαρίστε του ένα like, διαδώστε το αν δεν σας κάνει κόπο και κάντε εγγραφή στο κανάλι Μέα Κόλπα. Αν θέλετε να δείτε κι άλλα κόλπα και χρήσιμες πληροφορίες σε διάφορα θέματα, επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας που είναι το Μέα Κόλπα. Εκεί σίγουρα θα βρείτε κάτι που σας ενδιαφέρει, αφού υπάρχουν ενότητες για την υγεία, το σπίτι, το κήπο, τη μαγειρική, τα μαστορέματα, τη ζαχαροπλαστική, τη διακόσμηση, τις κατασκευές και πολλά άλλα.
Τελειώνοντας, αφού σας ευχαριστήσω που είδατε αυτό το βίντεο, να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει και να κάνετε κλικ στο καμπανάκι που βρίσκεται κάτω ακριβώς από αυτό το βίντεο για να λαβαίνετε άμεσα κάθε καινούριο βίντεο.